απάνω από το Λευκό Οίκο, στο Στρογγυλό, που φαίνεται σαν ένα λεξικέρευνο, είναι η Θεά Αθηνά με σηκωμένο το χέρι, 17 πόδια η Θεά Αθηνά. Τι θέλει η Θεά Αθηνά στο Λευκό Οίκο, αφού εγώ είμαι ένα τίποτα? Τι θέλει ο Λικούργος μέσα στο Κογκρέσο, τώρα που ανοίγει την πόρτα του Κογκρέσου, είναι ο Λικούργος. Τι θέλει εκεί, κύριοι? Τι θέλει το άγαλμα της ελευθερίας που είναι τα μούτρα του Απόλλωνα? Σας παρακαλώ λοιπόν, όπου να κοιτάξω παντού είναι οι γραμμές μου, είναι οι δομές μου, είναι οι Κίονες, όλα τα πανεπιστήμια μου. Ναι, αλλά δεν θέλω την ιστορία μου να την αλλοιώνετε, να την κάνετε έτσι. Το Country λοιπόν ήταν ένα παράδειγμα που κάναμε, γιατί το Jefferson το πτώχευσε η JP Morgan και η Chase Manhattan. Καλά ρε παιδιά, πτωχεύσε το Country. Ξέρετε τι θα γίνει? Φτάσαμε λοιπόν ο κόσμος να φωνάζει στους δρόμους από την Bragg Campus και με τους τραπεζίτες μας και με κάποιους μηχανισμούς μας που είχαμε εκεί κάναμε την πρόταση. Ξέρετε όμως ότι μέσα στις πολιτείες υπάρχουν και οι άνθρωποι που κάναν την πτώχευση και μου κάνει εντύπωση, γιατί εγώ είμαι και λίγο σκεπτόμενο άτομο. Καλά ρε παιδιά, είναι τυχαίο που στην Αλαμπάμα είναι όλα τα αφημί των Αμερικανών? Μάλιστα. Είναι τυχαίο? Δηλαδή όλα τα θυμίσας στην Αλαμπάμα, εκεί που πτωχεύεται. Σοβαρά, μάλιστα. Και δεν μου λέτε και στην Αλαμπάμα είναι το πρώτο διάταγμα της ελευθερίας του ανθρώπου, το θυμάστε? Ναι, δηλαδή ο Κέννεντι είχε 3.000 αστυνομικούς να φυλάει μία μαύρη. Δηλαδή ο ρατσισμός, η ελευθερία κατά του ρατσισμού ήταν στην Αλαμπάμα. Είναι λοιπόν πολύ ιστορικό το κομμάτι που θέλαμε να δείξουμε ότι είμαστε εδώ. Έγινε μια κίνηση την οποία βεβαίως την έχω υπογράψει και αν μου πει η Αλαμπάμα ελάτε να το κάνετε, φυσικά πιστεύω ότι οι μεγάλες δυνάμεις θα πέσουν με τα μούτρα να στηρίξουν την πρόταση. Μην την πάρετε από το Σόρα, γιατί ο Σόρας πώς θα δώσουμε? 0. Εμείς ασκήσαμε. Δηλαδή δεν γίνεται η JP Morgan με την Chase Manhattan να τους είχαν βάλει αυτά τα νούμερα που λένε 10-15, δεν είπε τίποτα έτσι. Ό,τι θέλουν να κάνουν. Δηλαδή δεν ξέρω τι χρέη έχει η Αλαμπάμα και δεν έχω ελέγξει. Όταν θα μπω θα σας πω. Ναι. Αλλά κατά την Αλαμπάμα να παίρναμε παλιωμού. Ελλάς FM. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα η Αλαμπάμα είναι μια κίνηση ότι εμείς μπορούμε παντού. Εσείς δεχτείτε. Αν η Αλαμπάμα τώρα δεχτεί να πάρει από τη Chase Manhattan με 0% γιατί έχει τη δικιά μου προσφορά και της δώσει η Chase τα χρήματα ή η JP Morgan, σας λέγω ότι και πάλι εγώ νίκησα. Τι είναι η τρόπο? Πάλι εγώ θα έχω νικήσει ακόμα και αν δεν πάρει από μένα, αν πάρει με 1% και 50 χρόνια. Πάλι εγώ νίκησα. Κύριε Σόρα, είστε Αμερικανός υπηκός? Όχι. Όχι. Υπηκός δηλαδή Έλληνας? Βέβαια, Έλληνας ελληνότατος. Πιο ελληνότατος δεν γίνεται. Μάλιστα. Εγώ κύριε Σόρα θέλω να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση, αφού σας ευχαριστήσω για αυτή την απροσδόκητη αποκλειστικότητα που είχαμε για να βγείτε απόψε στην εκπομπή μας. Την εκπομπή, όπως είδατε, αυτή την εκπομπή την οποία την φτιάξαμε ιδιαίτερα για αυτό το τόσο μεγάλο εθνικό θα έλεγα θέμα, το οποίο απασχολεί όλο τον ελληνισμό. Και λένε ο κύριος Σόρας δεν βγήκε σε καμία τηλεόραση στην Ελλάδα, πρέπει να πούμε, να μιλήσει ούτε στο Κρήτα TV, μόνο ο κύριος Λαμπράκης βγήκε. Μάλιστα, αποκλειστικότητα. Οπότε ήρθε λοιπόν στον Ελλάς FM κατά αποκλειστικότητα παγκόσμια αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Σόρα, εγώ θα το ρωτήσω αυτό επειδή το ρώτησαν ακροατές, φίλοι, γνωστοί κτλ. Θέλω με το χέρι στην καρδιά και οι τρεις σας που εσείς είστε στο τηλέφωνο, ο κύριος Λαμπράκης και ο κύριος Βαλσαμάκης, τα μέλη της ΕΝΤ που είναι εδώ πέρα, ο πρόεδρος και ο κύριος Αλεξάνδερ που είναι εδώ. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Φυσικά εσύ γιατρέ Λαμπράκη, πριν ορκιστείς στην ΕΝΤ, έχεις πάρει έναν όρκο πάρα πολύ σημαντικό. Και έχεις πάρει τον όρκο του, έχεις δώσει όρκο στον Ιπποκράτη. Έχεις δώσει όρκο στον Ιπποκράτη για να στηρίζεις την ανθρώπινη ζωή, να την υπερασπίζεσαι μέχρι την τελευταία της στιγμή, μέχρι εκεί που οι δυνάμεις σου το επιτρέπουν και είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις όταν έδινες αυτό τον όρκο. Λένε στο μικρόφωνο να κοιτάς. Τον έδωσες αυτό τον όρκο. Λοιπόν, οι υπόλοιποι έχετε δώσει έναν άλλον όρκο. Η ερώτηση λοιπόν που κάνει το κοινό, το σκεπτόμενο, θα μπορούσε ο Μανώλης Λαμπράκης, θα μπορούσε ο Αντώνης Βαλσαμάκης μέσω του κυρίου Σόρα ή και ο ίδιος ο Σόρας
Ο Αρτέμιος Σόρας. Να έχουν πέσει θύμα μιας τεράστιας πλεκτάνης των ίδιων των επικυρίαρχων. Και εκμεταλλευόμενοι λοιπόν τον πατριωτισμό και την αγάπη για τον ελληνισμό, να έχουν δημιουργήσει όλο αυτό το γαϊτανάκι, ρίχνοντάς σας μέσα, πασάροντάς σας τα ίδια τα χρηματοπιστωτικά εργαλεία με τα οποία έχουν υποδουλώσει την ανθρωπότητα, και εκμεταλλευόμενοι την αγάπη και τον πατριωτισμό και τον ελληνισμό σας, να έχετε πέσει και οι ίδιοι θύματα. Υπάρχει αυτή η περίπτωση? Όχι, γιατί οι αριθμοί δεν λένε ποτέ ψέματα. Οι ψεύτες δεν ξέρουν αριθμητική. Αυτό να θυμάστε. Τα νούμερα μιλάνε μόνα τους. Υπάρχει περίπτωση, να μου απαντήσουν οι κύριοι ή όποιος θέλει από εκεί, υπάρχει περίπτωση να ήμασταν κερδοσκόποι και να δίνουμε χωρίς τόκο για 100 χρόνια? Το αντιλαμβάνεστε? 100 χρόνια δεν θα υπάρχετε. Δηλαδή ουσιαστικά χάνεις τα χρήματα στον δρόμο. Συγγνώμη, δεν ρώτησα αυτό. Μισό λεπτό. Μακή, δεν ρωτάει αυτό, Ελένη. Είναι δυνατόν, λέει, να έχουμε πέσει θύματα απάτης εκ μέρους των τοκογλύφων, να μας έχουν δώσει χαρτιά που δεν ισχύουν? Θέλω να απαντήσω εγώ. Όχι, ακόμη και να ισχύουν. Όχι, θέλω να απαντήσω ότι έχουμε ήδη τις απαντήσεις από το Υπουργείο Εξωτερικών. Μανώλη, μην απαντάς σε καμία απάντηση τέτοια. Τι έχει από το Υπουργείο δεν σε ενδιαφέρει. Η Ελένη ρώτησε καλά. Μήπως εμάς μας έχουν διπαρώσει τα κέντρα εξουσίας? Αυτό δεν ρωτάς, Ελένη? Ακριβώς αυτό. Και έριξαν, συγγνώμη, να συμπληρώσω και παρακάτω, και δίνοντάς σας τα ίδια χρηματοπιστωτικά εργαλεία με τα οποία έχουν χρησιμοποιήσει να υποδουλώσουν όλο τον κόσμο, και έχοντας υπόψη τους, εκμεταλλευόμενοι, λέω πάλι, τον πατριωτισμό και την αγάπη για την Ελλάδα και για τον ελληνισμό, όντες Έλληνες με ψυχή και καρδιά, εντάξει, και με αυτόν τον τρόπο να συμπαρασύρουν, να διασύρουν και να καταστρέψουν ζωές, καριέρες και πολλά άλλα πράγματα αθώων συναγωνιστών. Δεν σταματάς λίγο. Δεν βλέπεις τον πόλεμο? Δεν σου μυρίζει το παρούτι? Όντως. Δεν τον βλέπεις τον πόλεμο? Τον βλέπω. Τι μου λες τώρα? Δεν βλέπεις το απέναντι? Δεν βλέπεις όλα αυτά που έρχονται, τα ρεύματα? Δεν βλέπεις τις κόντρες, τις τεράστιες? Τι δεν βλέπει ο κόσμος? Την κόντρα, τη μεγάλη, δεν τη βλέπετε? Την βλέπουμε. 0 με τόπους και τις κυριαρχίες. Δεν βλέπετε ποιοι είμαστε εμείς, τι κάνουμε εμείς? Και εμείς κοντράρουμε, βάλαμε τα στήρια μας μπροστά. Τι μου λέτε, ρε παιδιά, τώρα? Δηλαδή, και σας είπα, ναι, τα νούμερα δεν λένε ψέματα. Δηλαδή, ο ένας θέλει τη χώρα σου και να είσαι και για τα επόμενα χρόνια, για τα επόμενα 1000 χρόνια. Και εμείς δεν ζητάμε καμία κυριαρχία. Άτομο και χαρισμένο. Ο ένας θέλει να στα πάρει όλα και γιατί καλής θέλει να σε, μην πω τη λέξη τώρα, αλλά εγώ στα δίνω όλα, σου δίνω παραπάνω, χωρίς τόκο και για 100 χρόνια. Αφού τα νούμερα μιλάνε, είναι μαθηματικά. Γιατί οι λέξεις, περισσεύουν οι λέξεις, οι κινήσεις είναι. Τον πόλεμο δεν τον βλέπεις? Δεν τον αισθάνεσαι? Δεν σου μυρίζει τον παρούτι? Μα επειδή βλέπουμε τον πόλεμο. Τότε τι μου λες? Με πολεμάνε, μας πολεμάνε όλοι και είμαστε με το σύστημα. Πώς καταλαβαίνεις? Δεν λες ότι είμαστε απέναντι σε όλα και με όλα? Τι βλέπεις? Όχι. Και είμαστε στην κόντρα τη μεγάλη. Τι βλέπεις λοιπόν εσύ? Βλέπεις λοιπόν ότι το σύστημα μας έδωσε το σύστημα να βάλει τα μάτια του? Όχι. Το ερώτημα ήταν. Είναι η επόμενη μέρα. Ναι. Η επόμενη μέρα. Τι να μας δώσουν αυτοί? Να σου δώσουν χαρτιά? Ούτε τον πυρετό τους δεν σου δίνουν. Τον πυρετό τον πληρώνεις. Κύριε Σόρα, τι να δώσουν αυτοί? Δεν να χαρίσουν τίποτα. Κύριε Σόρα, θέλω, επειδή η ώρα έχει περάσει, ήδη η εκπομπή της Ελένης τελείωνε στις 6, πήραμε μία ώρα επιπλέον και είναι 7 και 1 λεπτό εδώ, αλλά θα ήθελα να σας πω να στείλετε ένα μήνυμα αυτή τη στιγμή σε όλα τα πλάτη και σε όλα τα μήκη της γης που μας ακούνε και όχι μόνο στους συμπατριώτες μας στην Αμερική. Σαν Αρτέμιος Σόρας. Ένας ευεργέτης που παρουσιάστηκε ξαφνικά και είπε ότι εγώ μπορώ να σηκώσω και να πάρω το χρέος της Ελλάδος και της Κύπρου επάνω μου αυτή τη στιγμή με τους συνεργάτες μου. Τι έχετε να πείτε στον παγκόσμιο ελληνισμό αυτή τη στιγμή σαν Αρτέμιος Σόρας? Τι τους λέτε? Σωστά, πολύ ωραία ερώτηση. Η φούσκα έσκασε. Δεν πάει άλλο. Μάλιστα. Οι ελευθερίες καταπατιόνται σε όλα τα μήκη του πλανήτη. Δεν είναι θέμα οικονομικό, δεν είναι θέμα τίποτα άλλο, είναι θέμα κυριαρχίας, παγκόσμιας κυριαρχίας. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τίποτα περισσότερο και λιγότερο. Από εδώ το μήνυμα είναι, εκπροσωπούμε και θέλουμε να παλέψουμε για όλους τους ελεύθερους ανθρώπους. Μάλιστα. Αν ο άνθρωπος δεν είναι ελεύθερος, δεν είναι άνθρωπος. Ο κάθε άνθρωπος είναι πολίτης.
Πολίτης σημαίνει πολιτισμένος. Αν ο άνθρωπος δεν είναι πολιτισμένος, είναι ή ζώων ή Θεός. Μάλιστα. Αποφασίστε τι είστε. Ο Σοκράτης το έλεγε αυτό. Άρα κύριοι, το πρόβλημα είναι χαρίζουμε ελευθερία. Παράγουμε ελευθερία. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Βάλτε το να το δείτε. Το οικονομικό, το τεχνικό, είμαστε πάρα πολύ καλοί. Δεν φαντάζεστε πόσο καλοί είμαστε στα οικονομικά, ειδικά του πλανητικά. Ξέρουμε ακριβώς πώς λειτουργεί η παγκόσμια μηχανή. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό δεν θα έρθει κανένας οικονομολόγος να μας πει τίποτα από αυτές τις αμπελοφασουλίες, τις πληρωμένες δηλαδή. Ή πως πιστεύετε ότι όλοι οι καθηγητές και οι ακαδημαϊκοί και οι μελέτες τους είναι τόσο ξεκάθαρες. Αφού τελικά κανένας επιστήμονας δεν δουλεύει για το καλό της επιστήμης. Δηλαδή η επιστήμη είναι αυτή που υπηρετεί το κοινό και το καλό. Ποιος το κάνει αυτό? Αφού αν δεν αρέσει σε κάποιον η μελέτη που έχεις κάνει ή δεν βολεύει πουθενά, τη σκίζουμε και φεύγεις. Εμείς πληρώνουμε. Πώς βγαίνουν οι μελέτες? Ρωτήστε, μάθετε, κοιτάτε πώς γίνεται. Η ώρα, κύριε, εμείς δεν ήρθαμε για να φύγουμε. Εμείς ήρθαμε για να μείνουμε. Δηλαδή ήρθαμε να ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Λοιπόν, κύριε Σόρα, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρέμβασή σας αυτή στην εκπομπή μας. Μας τιμάει η παρουσία σας καθότι... Λύθηκαν πολλές ερωτήσεις και όποιες άλλες έχετε θα λυθούν στην πορεία. Μην αμφιβάλλετε. Όταν δεν εμπιστεύεστε κανέναν, εμπιστευτείτε αυτό που έχετε και βγάλετε τα λογικά κάτω. Κοιτάξτε τα πράγματα λογικά. Αυτό λέω σε όλους τους συμπολίτες. Σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους ελεύθερους ανθρώπους. Βγάλτε τα μαθηματικά. Κοιτάτε ποιοι είμαστε, τι λέμε. Κοιτάτε τι κάνουν και ποιοι είναι. Ελάτε να δείτε. Έτσι. Δοκιμάστε. Έρχου και είδε. Εγώ λοιπόν κλείνω και πάλι. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβαση αυτή και συμπληρώνω πάνω σε αυτό, κλείνοντας, ότι αν δεν πιστεύει κάποιος σε κάτι, δεν πάει να πει ότι το κάτι αυτό δεν υπάρχει κιόλας. Έτσι μπράβο, έτσι. Το ότι περιμένετε έναν με μεγάλο όνομα ταμπέλες, να σας αποκαλύψω και κάτι. Εγώ δεν πιστεύω στις ταμπέλες. Είπες κάτι πολύ σοφό πριν και πολύ σωστό. Υπάρχει ένα περιοδικό που βγάζει τους πλούσιους. Μα είναι δυνατόν? Η γιαγιά μου έλεγε, η δύναμη και το χρήμα, παιδί μου, δεν φαίνεται. Έτσι ακριβώς. Πώς το βγάζεις τώρα? Τι έχεις? Καταλαβαίνετε τώρα? Δηλαδή αντιλαμβάνεστε τα νούμερα που υπάρχουν στον πλανήτη με ανθρώπους που ούτε καν τους ξέρετε. Θα βγάλει ποτέ τα μούτρα του έξω? Κάνει λεζάντα κάποιος εκεί πέρα, να πούμε, που έχει μια εμπορική επιχείρηση και λέει να αυτό είναι, γιατί αυτό βουλεύει το σύστημα. Πάντως κύριε Σόρα, θέλω να μου δώσετε μια υπόσχεση. Δεσμεύεστε στον αέρα. Όταν θα εκδοθεί το περιοδικό για τους 3 εκατομμυριούχους, θέλω να μου κάνετε την τιμή να το στολίσετε, διότι αυτή τη στιγμή μόνο για δισεκατομμυριούχους βγαίνει. Είστε τρελοί. Ούτε καν θα μπει το όνομά μου και μέσα όποιος το βάλει θα του κάνω μήνυση. Τώρα κύριε Σόρα. Μα είστε τρελοί, ευεργέτες και που η υποχρέωσή μας είναι να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Λοιπόν, και πάλι καλό σας βράδυ και σας ευχαριστούμε θερμά. Και καλή επιτυχία σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Σόρα, και εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για τον Ελλάς FM ότι σας φιλοξενήσαμε σήμερα για 1 ώρα και κάτι, θα έλεγα αυτή τη στιγμή, σε παγκόσμια αποκλειστικότητα από τον Ελλάς FM. Αποτελεί τιμή ότι σας φιλοξενήσαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμένα είναι τιμή μου που με ακούσατε. Ξεκαθάρισα κάπως τα πράγματα και στις επόμενες μέρες στην Ελλάδα και θα γίνει διάσκεψη να βάλουμε τις θέσεις και να δεχτώ ερωτήσεις. Πολύ ωραία. Πάντως, εγώ θα ήθελα να μας υποσχεθείτε ότι θα μας ξαναεπισκεφτείτε τηλεφωνικά για να μιλήσουμε. Ήταν η πρώτη φορά που το έκανα, έχετε τους ανθρώπους μου, είναι ικανότατοι. Σας παρακαλώ να προσέχετε το Λαμπράκη γιατί είναι ιδιαίτερης αξίας άνθρωπος με πολύ ειδικό βάρος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και λέω το Λαμπράκη γιατί τον έχουν χτυπήσει και είναι ένας άνθρωπος, χτυπάς στο γιατρό. Που όποιος θα πάει στο γραφείο του πληρώνει αν έχει λεφτά. Έτσι, σωστά. Χτυπάνε το σαμάρι και θα μπορούν να χτυπήσουν και τα γύρι. Ευχαριστούμε πολύ κύριε. Τι να πω ρε παιδιά, τι να πω. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.